αλφαβητάρι πάνω στο τρυπίνι σου μαθαίνε το αύριο και το χθες, μα εγώ περνούσα τη στερνή την ύλη με του καιρού δεμένο στις κλωστές. Τα ειδόνια σε χτυπιάσανε στην τρία που στραγγίξες χαμένα μια γενιά. Καλύτερα να σε λέγαν Μαρία και να σου ράφτρα μες στην κοκκινιά κι όχι να ζεις μ' αυτή την κομπανία και να μην ξέρεις τ' άστρο του φωνιά. Γυρίσανε πολύ σημαδεμένοι απ' του καιρού την άγρια πληρωμή στο Μεσοστράτη 4 ανέμοι τους πήραν για Σεριάννη μια στιγμή και βρήκανε η πλόγα που δεν τρέμει και το μαράζι δίχως αφορμή. Και σαν τους άλλους χάθηκαν και εκείνοι τους βρήκαν να χαλκίζουν στα μισά για το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει ένα σκηνή τη νύχτα που πισά. Γυναίκες στην γωνιά μας σε τη λίμνη παραμιλούν στην ακροταλασσιά και στα νυχτά του κόσμου τα καμιόνια τα ξεφορτώνουν στην Κεσαριανή. Πώς έγινε με τούτο τον αιώνα και γύρισε καπάκι η ζωή, πώς το φέραν η μοίρα και τα χρόνια να μην ακούσεις ένα ποιητή. Του κόσμου ποιος το λύνει το κουβάρι, ποιος είναι καπετάνιος στα βουνά, ποιος δίνει την αγάπη και τη χάρη και στις μυρτιές του Άδη Σεριανά. Μ' άλλα μαγένια λόγια στο χορτάρι, ποιος βρίσκει για την άλλη τη γενιά. Με δέσα στα στενά και στους κανόνες και ξημερώνοντας μεραταγή τάξονες φαλακές και λεγεώνες με πήραν και με βάλαν σε κλουβί και στα υπόγεια ζάλια στους αιώνες παιχνίδι παίζουν οι άργυρα αμοιβή. Ζητούσα τα μεγάλα τα κυνήγια κι όπως δεν ήμουν μάντας και ταΐς παίρνουσα τα δικά σου δικαστήρια αφού σωνάτι μέσα θα με βρεις να με δικάσεις πάλι με μαρτύρια και σαν κακούργο να με τιμωρείς. Ευχαριστούμε. Έχετε και από μένα μια θερμή καλησπέρα. Πάνω στο γελό γίνονται εκλεκτή προσκεκλημένη. Χρόνια πολλά για την θρησκευτική και εθνική γιορτή του ελληνισμού, την 25η Μαρτίου, που αρχίσαμε να γιορτάζουμε και καλύτερες μέρες για το λαό μας. Χαίρομαι που βρίσκομαι κοντά σας και ευχαριστώ θερμά το Δήμο Χαλκιδαίων, τα μουσικά σύνολα, το ΑΠΕΧ Χαλκίδας, τον Πρόεδρο,